εκπαίδευση και πρακτική άσκηση, το νέο πρότυπο πρόγραμμα από το SafePC Education. Πήρες το πτυχίο σου και τώρα, αν ψάχνεις για δουλειά αλλά δεν έχεις προϋπηρεσία, αν είσαι φοιτητής ή τελειόφοιτος και δεν έχεις εργαστεί ποτέ, αν αισθάνεσαι ότι οι γνώσεις που έχεις δεν είναι αρκετές για την αγορά εργασίας, έλα τώρα να σε βάλουμε στον κόσμο της πραγματικής εργασίας μέσα από το πρότυπο πρόγραμμα εκπαίδευση και πρακτική άσκηση. Η εκπαίδευση γίνεται σε πραγματικό εργασιακό χώρο. Αυτό θα σου δώσει αυτοπεποίθηση, θα κερδίσεις εμπειρία και μια συστατική επιστολή για την επόμενη εργασία σου. Η εκπαίδευση γίνεται σε πραγματικό εργασιακό χώρο και είναι για όλες τις ειδικότητες. Δεν χρειάζονται ειδικές γνώσεις, δεν χρειάζεται να είσαι πληροφορικάριος. Μπορείς να συμμετέχεις έχοντας βασικές γνώσεις υπολογιστή. Μέσα στο πρόγραμμα βέβαια θα σε μάθουμε και τα βασικά προγράμματα όπως το Office, τα Windows, λίγο από τα δίκτυα και σίγουρα το ίντερνετ. Θα σε μάθουμε και εξειδικευμένα προγράμματα όπως το Photoshop, το Dreamweaver, Joomla, Flash και άλλα προγράμματα που βοηθούν καθημερινές εργασίες. Θα αναπτύξουμε προσωπικές δεξιότητες και μέσα από την εργασία και μέσα από σεμινάρια προσωπικής βελτίωσης. Θα μάθετε πώς μπορείτε να σταθείτε σε ένα χώρο εργασίας, πώς να διαχειριστείτε υφιστάμενους και προϊστάμενους, πώς να φτιάξετε το βιογραφικό σας για να μπορέσει να σταθεί δίπλα στα τόσα βιογραφικά που κυκλοφορούν σήμερα στην αγορά εργασίας. Θα μάθετε να πουλάτε τη γνώση σας. Τέλος, θα αξιολογηθείτε ώστε να γνωρίζετε πώς σας βλέπουν οι εργοδότες σας, καταμετρώντας τα αποτελέσματά σας. Όλα αυτά θα τα κατακτήσετε παράγοντας έργο, δουλεύοντας για πραγματικές επιχειρήσεις. Τίποτα δεν θα είναι θεωρητικό. Η εκπαίδευση θα γίνεται αμέσως πράξη. Θα βλέπετε άμεσα τα αποτελέσματα και εμείς θα τα αξιολογούμε. Οι μαθητές που εργάζονται σήμερα στο χώρο του SafePC Education κάνουν γραμματιακή υποστήριξη, δημιουργούν ιστοσελίδες, κάνουν marketing για πραγματικές επιχειρήσεις, εξυπηρετούν πραγματικούς πελάτες και συμμετέχουν σε εταιρικές εκπαιδεύσεις υποστηρίζοντας προγράμματα εκπαίδευσης Excel, iPad και άλλα τεχνικά σεμινάρια. Ακόμα και αυτό το βίντεο που βλέπετε τώρα είναι επιμελημένο εξ ολοκλήρου από άτομα του προγράμματος πρακτικής άσκησης. Σας δίνουμε λοιπόν τη δυνατότητα σήμερα να βρεθείτε μέσα στην αγορά. Καλέστε μας στο 57 85 645 και κάντε το βήμα να έρθετε στο χώρο εργασίας. Είμαστε δίπλα στο μετρό στο Περιστέρι